Κάποτε έβλεπες τα βίντεο μου, Ελευθερία. Το χωριό αυτό είναι το χωριό των φιδιών. Βαριέμαι το περπάτημα μες στον ήλιο. Πιστεύω ότι ευχαριστιέσαι, μικρούλα. Να την η γιαγιά μας περιμένει. Θα μας πει τα σως. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι βρίσκομαι κάπου εξωτικά. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog της οικογένειας Καρβέλη και KD Explorer. Δεύτερο επεισόδιο με τη μικρή, εγώ η Ελευθερία και η μικρή μας, που πάμε στη Σκόπελο. Πρώτη φορά στη Σκόπελο με παιδί. Η μάνα μου ήδη έστειλε μήνυμα, φτάσατε. Το γνωστό, αν φτάσαμε στο λιμάνι. Στα πεθερικά σου, Ελευθερία, με το παιδί. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Για χαρά. Δεν το πες με πολύ χαρά, αγάπη μου. Συμβαίνει κάτι, έχεις κάποιο παράδειγμα με τους γονείς μου? Μα πρέπει και εγώ κάπως να δημιουργήσω λίγο ίντριγκα. Γλώσσα Σκοπέλου προορισμός μας, καθώς η γλώσσα είναι το χωριό μου. Για τους παλιούς το ξέρετε, για τους νέους να πούμε ότι οι παλιοί συνδρομητές του καναλιού σίγουρα ξέρουν. Οι νέοι που μας βλέπουν τώρα δεν ξέρουν ότι εγώ είμαι από τη Σκόπελο και μεγάλο στη γλώσσα. Λοιπόν, είμαστε στο δρόμο για Μαντούδι. Γενικά, για να πας στο νησί της Σκοπέλου και στις Βόρειες Ποράδες, το καλοκαίρι ευτυχώς υπάρχουν αρκετές γραμμές. Τα τελευταία χρόνια λειτουργεί γραμμή από την Εύβοια, από τη Βόρεια Εύβοια, από το Μαντούδι, από το Κιμάσι του Μαντουδίου, όπου σε περίπου μια ώρα είσαι απέναντι στα νησιά. Υπάρχουν διάφορα δρομολόγια που πάει είτε Μαντούδι, Γλώσσα, Σκόπελο, Αλόνισο, επιστροφή και από Σκιάθο κτλ. Γενικότερα μπορείτε να μπείτε στο site της EasyJet που εξυπηρετεί αυτή τη γραμμή και να δείτε περισσότερες πληροφορίες για τα δρομολόγια. Υπάρχει γραμμή από Βόλο, εννοείται φυσικά, όλο το χρόνο, και φέτος η Ελευθερία μπήκε γραμμή από Πήλιο. Πρώτη φορά φέτος από Πήλιο. Μικρό καραβάκι από τον Πλατανιά. Γλώσσα, Σκιάθο, Πλατανιάς. Γιατί είμαστε απέναντι από το Πήλιο. Δεν συμφέρει να πάει πίσω. Οπότε αυτό θα φέρει και επισκεψιμότητα από την πλευρά του Πηλίου προς τα νησιά ή κάποιος που θέλει να κάνει. Μπράβο. Αυτό. Έχω και ανεβάσει και πρόσφατα βίντεο. Αν δεν το έχετε δει, να μπείτε να το δείτε. Γιατί η Ελευθερία το έχει δει, είμαι σίγουρος. Κάποτε τα έβλεπες τα βίντεο μου, Ελευθερία. Τώρα δεν τα βλέπεις. Τώρα εγώ σε ζω live. Τι να κάνω? Σωστό. Αυτό είναι το λιμάνι, το Κιμάσι, στη Βόρεια Εύβοια, το οποίο παλιά εδώ ήταν ορυχείο, κάνανε εξόρυξη, γι' αυτό και εκεί στο βάθος οι γερανοί. Αυτό το λιμάνι λειτουργεί τα τελευταία περίπου 10 χρόνια, παραπάνω, 15, κάπου εκεί. Λοιπόν, θα σου πω, Ελευθερία, μια πάρα πολύ συγκινητική στιγμή την οποία έζησε σε αυτό το ταξίδι. Σε αυτό το ταξίδι τώρα. Ήταν, ναι, βασικά πριν ξεκινήσει. Όταν μου ήρθαν τα εισιτήρια από τη EasyJet στο κινητό και άνοιξα την κράτησή μου και είδα 3 εισιτήρια, ήταν συγκινητικό που έλεγε Φίλη Καρβέλη. Ναι, ότι είμαστε 3 βασικά, αυτό. Φίλη Καρβέλη, ναι, η μικρή είναι σε αυτή τη φάση τώρα. Ναι, είναι σε αυτή τη φάση, βλέπουμε ένα κεφάλι και ήταν συγκινητικό. Γιατί εντάξει, λέω πλέον. Εντάξει, πήγαινες φοιτητής, πήγαινες μικρός, πήγαινες φοιτητής. Αυτό. Πήγες παντρεμένος, ξέρω εγώ. Εντάξει, το παντρεμένος μπορεί να μην σε συγκίνησε και τόσο. Τι λες, ρε Ελευθερία? Σε συγκίνησε. Φορούσα βέρα, πήγαμε βέρα στο νησί. Φοράς την βέρα. Στο δεξί τη φοράω, κρατάω το gimbal. Σίγουρα. Ναι, να, περίμενε. Αλλά ναι, τώρα πάω με το παιδί μου, ρε φίλε. Και πάω την κόρη μου. Με την κόρη σου, το πιο σημαντικό. Με το παιδί μου. Πάω με το παιδί μου στο σπίτι που μεγάλωσα, στη γειτονιά, σε αυτά, δηλαδή. Είναι τρομερό, εντάξει, τώρα δεν μπορείς να με νιώσεις, αλλά. Σε νιώθω, γιατί δεν σε Ναι, νιώθω? αυτό. Γιατί σε νιώθω? Αυτό, έτσι, λίγο συναίσθημα σε αυτή τη φάση του ταξιδιού. Θα είστε μαζί μας σε αυτό το διπορικό με τη μικρή στο νησί. Και γενικά αυτά τα βίντεο έχουν το σκοπό να σας φέρουν έτσι να μας ζήσετε λίγο πιο κοντά μας. Να μας ζήσετε λίγο πιο. Και το πόσο σημαντικό είναι βασικά να μην έχεις άγχος και να βγαίνεις από το safe zone και να ταξιδεύεις με το παιδί σου και αυτά, και κάθε φορά που ταξιδεύεις, τόσο και το παιδί εξοκιώνεται και γίνεται γενναιόδωρο. Ακριβώς. Ναι, δεν είναι εύκολο, δύσκολο είναι. Ναι, είναι δύσκολο, αλλά κερδισμένος μετά πηγαίνεις από όλο αυτό. Τους βλέπεις τους καρπούς. Όχι μόνο εσύ, και τα ερεθίσματα που παίρνει το παιδί από όλο αυτό είναι. Ναι. Τώρα το ερέθισμα θέλει να. Τώρα δεν ξέρω ποιο είναι το ερέθισμα που έχει από το Speedrunner 2, αλλά ναι.
σαν να πηγαίνω πρώτη φορά. Είναι σαν να πηγαίνει σε ραντεβού. Σε ραντεβού, ναι, έτσι, αγχώνομαι. Και εγώ το νιώθω. Λες και θα δω την ύφη. Και να τη γλώσσα, το χωριό μας. Αυτή είναι η είσοδος του χωριού, το λεγόμενο σχολείο. Γιατί εδώ από πάνω ήταν τα σχολεία. Το γυμνάσιο, το λύκειο και πιο πάνω το δημοτικό. Εδώ από πάνω τα σχολεία και τα προάβλια και εδώ το καλντερίμι. Γλώσσα Σκοπέλου. Το μπαλκόνι των Σποράδων. Το όμορφο αυθεντικό χωριό της Σκοπέλου. Με τους χαμογελαστούς ανθρώπους του. Φοβερή θέα, ναι. Ωραίο φαγητό. Εδώ θα κάνω μια στάση πρώτα σε μια φίλη. Τι κάνετε? Πρώτη στάση σε μια φίλη. Γεια σου, Βασιλική. Καλώς ορίσατε, θα σας ζήσει. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ. Σαν ψεύτικο. Ναι, ρε εσύ, άστο. Δεν μπορώ, πραγματικά. Τι κάνεις εσύ? Να σας ζήσει, ρε παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ είναι το μαγαζί της Βασιλικής, που έχει διάφορα έτσι πραγματάκια. Ανοιχτά είσαι, Βασιλική, πάντως, μεσημέρι, δεν κλείνεις, δεν ακολουθείς το ωράριο. Είναι... Σήμερα έχουμε δουλίτσα, οπότε... Οκ, μπράβο. Πάμε να φάμε, μας περιμένει ψαρόσουπα. Άντε, ωραία. Βλέπω τα μπανάκια τα έχεις κάνει. Τέλεια. Έχω ξεκινήσει. Μπράβο. Τι ράβεις εκεί? Τσαντούλες. Τσαντουλές. Σούπερ. Θα τα πούμε. Φιλιά, συνεχίζουμε το διπορικό μας. Αυτό τώρα, παιδιά, είναι το βασικό καλντερίμι του χωριού, έτσι. Δηλαδή το καλοκαίρι έχει κάποια μαγαζιά αριστερά και δεξιά και σε οδηγεί προς τα πάνω σε μια μικρή πλατιούλα το Λούκι, με το σουλατζίδικο. Και από πάνω μετά η εκκλησία με την κεντρική πλατεία του χωριού. Αυτό εδώ είναι το Λούκι. Εδώ, ας το πούμε, είναι ο πυρήνας του χωριού. Ό,τι συμβαίνει στο χωριό μαθαίνετε πρώτα εδώ. Σε αυτό εδώ το μέρος. Ο πυρήνας. Σουβλατζίδικο δεξιά δυνατό Ηλίας, καφέ κούπα. Και εδώ πάλι βλέπετε δεξιά μαγαζί με πραγματάκια της Αθηνάς. Εδώ είναι το Αγνάντι, το γνωστό εστιατόριο όχι μόνο του χωριού αλλά σε όλο το νησί. Η γλώσσα αυτό προσφέρει σε κάθε γωνιά θέα προς το Αιγαίο. Αυτό απέναντι το νησάκι είναι η Παξιμάδα. Όχι, είναι η δασιά. Τη δασιά εκεί απέναντι. Α, σωστά. Ω, Μιτσάρας. Hello. Θα σας ζήσει, ρε. Καλά. Τι κάνετε, ρε παιδιά, πού είστε? Πώς Καλά. πάει? Σας διακόψαμε από meeting. Ήρθε στο χωριό της. Ωραία βοκαμβίλια, Α, η γάτα. Άσε, γάτα. Έχω αλλεργία στις γάτες, το έχω πει. Α, τα έχουν ασβεστώσει τα σοκάκια, βλέπω. Νωρίς φέτος. Λοιπόν, εδώ είναι τα σύνορα της γειτονιάς μου. Από εδώ και προς τα κάτω. Το παπί στο βάθος του πράσινου του πατέρα μου, που κανονικά δεν πρέπει να το οδηγεί, γιατί δεν βλέπει πια. Να και η γιαγιά. Να την η γιαγιά, μας περιμένει. Να την η γιαγιά. Μας περιμένει. Καλώς ήρθατε. Έλα, βάλτε χεράκι στο καρότσι τώρα, άντε. Το δεξί. Αυτό είναι γιαγιά. Γιαγιά. Και από τις δυο της γιαγιάς και τις παλιές της γιαγιάς. Ναι, είναι θύμιο. Ναι, μωρέ, ναι. Ναι. Τι είναι αυτό? Θύμιο από τη γιαγιάς. Από τη γιαγιά μας. Η γιαγιά. Από τη γιαγιά στη γιαγιά. Σωσέ. Ναι. Τι είναι, μωρέ? Τι είναι, καινούριο σπίτι? Είναι καινούριο σπίτι αυτό? Το δικό μας πως γιαγιά. Είναι δικό σου αυτό, είναι δικό σου. Δικό της είναι. Είναι δικό σου, μωρέ. Ναι, κάτσε να κλείσω και το πατροκέντρο. Γιατί να πω εκεί. Τι έχει το μενού σήμερα? Το μενού είναι ψαρόσουπα. Ψαρόσουπα. Ωραία. Ψάρια φρέσκα, αυτά είναι μια μέρα σε ψάρια. Ωραία. Και έχω ψάρια. Μα πήρα εκεί, μα πήρα εκεί.
Άρε μάνα, τι έφτιαξε εδώ. Προσελάνια τη Φιλζάνα. Καλημέρα από τη γλώσσα κοπέλου. Εντάξει, η καθαρότητα σήμερα είναι πραγματικά wow. Δεν χωρίζεται αυτή η θέα, η αλήθεια είναι. Πάρα πολύ ωραία θέα του χωριού μου. Φανταστική. Αν έρθεις θα το καταλάβεις κι εσύ. Πολλοί κόσμος έρχονται στο Σούρουπο γιατί έχουμε και ωραίο ηλιοβασίλεμα. Αλλά πραγματικά αξίζει τον κόπο και μια ωραία πρωινή βόλτα στο χωριό, να πάρεις έτσι τον παλμό των ανθρώπων, τις καλημέρες, να πιεις ένα καφέ. Είναι ωραία και αυτή η εκδοχή. Εδώ η μάνα μου έχει φτιάξει το καφεδάκο στα πορσελάνινα, τα ωραία, τα vintage. Και μόλις πριν λίγο πέρασε η ξαδέρφη μου, ταραγμένη, γιατί είδε στον δρόμο φίδι. Χοντρό, παιδιά, αυτή είναι η μάνα. Τόσο χοντρό, πού το είδε. Καλημέρα. Και σηκώνω το δρόμο και φίδι. Κατέβαλε κάτι φορά με τη μικρή, που ανέβαινα εδώ για να πάω από την κυρία Σαπάρ. Και αυτό έγινε από δίπλα εκεί, από το χτήμα της θιάτης, από εκεί μέσα μιλάμε. Παιδιά, είναι εκεί στο δικό μας, εκεί πέρα στο κήπο. Όχι, είναι εκεί πέρα στο κήπο, το έχω πει στον μπαμπά, με το Μπρουσέκ. Όχι από το κήπο, δίπλα. Δίπλα, το ίδιο είναι. Ένα τέτοιο μεγάλο βγαίνει και εδώ, προχθές ήταν εδώ στο Ρέμα, στη Σκιά. Δύο φορές το Ρέμα. Ναι, το έχω πει και στον πατέρα. Το χωριό αυτό είναι το χωριό των φιδιών, να ξέρετε. Θέλω να ρίξω διάφορα. Παιδιά, έχω και στην πάνω. Και εγώ τι να ρίξω εκεί πέρα. Και εγώ το σταυρό σου θα κάνεις. Κατά την 4 θα ρίξω. Δεν τσιμπάει αυτό, αλλά. Για το κεφάλι του πέψαν ήταν τέτοια κόμπρα. Ναι, είναι μεγάλο, είναι μάνα αυτό. Αυτό γεννάει, ναι. Το γάτο σου φέρνει ποντίκια. Και εγώ θυμάμαι μεγάλωσα έτσι όταν έμπαινε το καλοκαίρι με το φόβο του φιδιού. Είχαν υπάρξει περιστατικά που ερχόταν, είχαμε βρει εδώ φίδι στην αυλή, στον δρόμο κτλ. Νομίζω όλοι, νομίζω και εσύ που με βλέπεις, σίγουρα αν έχεις εμπειρίες από χωριό, θα έχεις και εσύ τη φοβία του φιδιού. Σήμερα θα πάμε οικογενειακώς βόλτα Σκόπελο, στη χώρα. Σκόπελος λένε όλο το νησί, αλλά λέγεται και η χώρα μας, η πόλη ας το πούμε, λέγεται και αυτή Σκόπελος. Οπότε θα φύγουμε από τη γλώσσα, πάρουμε τον δρόμο και να πάμε Σκόπελο. Σε γενικές γραμμές να ξέρεις ότι η Σκόπελος έχει ένα πάρα πολύ καλό οδικό δίκτυο. Δηλαδή στις περισσότερες παραλίες πάει πάρα πολύ καλός δρόμος, ακόμα και στις πίσω παραλίες εδώ από το χωριό μου Περιβολού, Πεθαμένης, Χονδρογιώργη, που παλιότερα ήταν χωματόδρομος, έχει και εκεί δρόμος που πάει ακόμα σκέψου μέχρι πίσω στο Φάρο, που είναι το top σημείο για να δεις ηλιοβασίλεμα. Καμία σχέση δηλαδή με κυκλάδες, έτσι. Καμία σχέση, καμία. Αυτά, οπότε ναι, σήμερα θα πάμε Σκόπελο, βολτούλα, θα πιούμε ένα καφεδάκι εκεί κάτω στη χώρα, στην πανέμορφη γραφική χώρα μας. Ίσως σταματήσουμε και για κάπου τσιπουράκι στην επιστροφή και να γυρίσουμε πάλι μεσημέρι εδώ για να πάρουμε τη ρουτίνα με τη μικρή, να κοιμηθεί κτλ. Τον επέτυχε αυτή τη φορά, γιατί γενικά τον ελληνικό καφέ η μάνα μου τώρα τελευταία δεν το πολύ πετυχαίνει, αλλά πας, δεν ξέρω. Τέλειο. Περήφανος παππούς στο χωριό με την κόρη. Καλημέρα. Ωρες συναντήσεις. Βλέπω και τζίμνη νοικιάσαμε για... Έτσι, το τίποτα δεν χωράει τίποτα. Τι κάνετε, πώς είστε? Χαρούμενα και χαρούμενες παππούς. Φιλενάδες, βρεθήκανε. Άντε θα τα πούμε μετά. Ο πατέρας μου δεν κρατιέται, πάει τέρμα μπροστά. Πάντως έχει ζέστη σήμερα. Τι πήρες? Τα έχω σταμάξει τα γέλια. Βάλε τα φρένα, πατέρα. Το παιδί έχει πανικοβληθεί, λέει πού με πάνε. Γεια σου Μαντούλα. Φτάσαμε Σκόπελο. Είμαστε στο λιμάνι, στο πάρκινγκ. Κάναμε μια μικρή
λιγόλεπτη στάση για να μπορέσει να θυλάσει η Ελευθερία τη μικρή. Είχε μπουκώσει μύτη της, είχε γκρίνια η μικρή και έπρεπε να της βάλω λίγο φυσιολογικό νερό να καθαρίσει. Η κόρα της κοπέλου είναι από τις ομορφότερες σε ολόκληρο το Αιγαίο. Η οπτική της είναι φανταστική, είναι και το βράδυ πανέμορφα φωτισμένη. Παραδοσιακός οικισμός. Σήμερα βλέπετε κεραμοσκεπές. Κάποτε σκέψου ότι οι σκεπές στον οικισμό ήταν όπως την Παναγίτσα από πάνω, με πλάκες πηλίου. Οπότε σκέψου όλο αυτό εδώ, αντί για πορτοκαλί, με τις πλάκες πηλίου. Κάποια, να εκεί διακριτά βλέπω κάνα 1, 2, 3 κτίσματα, και αυτό εδώ, το ξενοδοχείο, την έχουν διατηρήσει την πλάκα, αλλά πλέον είναι λιγοστά τα κτίρια που έχουν διατηρήσει την πλάκα πηλίου στην οροφή. Και το Δημαρχείο, όπως παρατηρώ τώρα. Αλλά ούτως ή άλλως η οπτική της χώρας, του νησιού μας, είναι πανέμορφη. Κάτω εδώ είναι όλες οι καφετέριες, έτσι, η περατζάδα με τα ουζερί, τα καφέ, διάφορα έτσι μαγαζιά τουριστικά. Πίσω μέσα στα σοκάκια θα βρεις πάλι να συνεχίζεται η αγορά. Εκεί κάτω είναι η Παναγίτσα του πύργου που γίνονται μυστήρια, γάμος, βαφτίσια κτλ. Πολύ όμορφα και γραφικά. Και γενικά η βόλτα αυτή πάνω κάτω είναι φανταστική. Η Ελευθερία ξέχασε τα καλοκαιρινά πέδιλα στην Αθήνα και είπε θα κάτσουμε 3-4 μέρες και είναι με τα αθλητικά χειμωνιάτικα παπούτσια. Κάνουμε μια έρευνα για να πάρει κάτι σε καλοκαιρινό εδώ από τη Σκόπελο. Και είμαστε μέσα στο σοκάκια τώρα. Το θέμα είναι ότι εγώ βρήκα τη λύση, λέω μην άγχωνες αγάπη μου, θα πάρω από τη Σκόπελο. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι βαριέμαι το περπάτι μου στον ήλιο, θα προτιμούσα να πίνω μπύρα με τον πατέρα μου τώρα. Όλα καλά? Δεν βρήκαμε. Έχει, πάμε προς τα πάνω. Είχε 37 και 38 νούμερο. Τι να το κάνεις. Εσύ τι τραβάς το σήμερα? Στάζω για το YouTube. Έσκασες? Έσκασα. Γεια σου. Γιατί στην τρόπο το πρωί είχε και δροσιά. Ναι, μας έκανε ροδουράκι κυρία μου, έκανε ένα δερμάτινο βραχιόλι. Ωραία, μου αρέσουν πολύ τα παπούτσια, να ξέρεις. Όντως ήταν πολύ ιδιαίτερα αυτά που πήρες. Έτσι τα υπόλοιπα. Να σου πω τίποτα τέλος. Εντάξει, δηλαδή δεν ήταν κάτι που να μου κάθεται τόσο καλά. Και θα πιεζόμουν να πάρω, ας πούμε. Ναι, αφού είδαμε το που είδες αυτά όμως. Ναι, γιατί όντως εντάξει, ήμασταν όλοι, ήθελα κάτι να πάρω, ρε παιδί μου, μας έβγαλε 5-6 κεφάλια και δεν ήταν. Η Ελευθερία έχει αυτά τα προβλήματα. Ναι, δεν μπορώ. Ο παπάς άμα νιώθει άσχημα, πω. Ναι, δεν γίνεται. Όταν στο δικό σου μαγαζί όμως έρχονται, και- στα δοκιμάζεις και φεύγουν και σου λένε θα περάσω να το πάρω και δεν περνάνε ποτέ. Είναι πρόβλημα αυτό. Αν δεν μ' αρέσει, γιατί δεν το κάνω και εγώ. Μπράβο. Γι' αυτό εσύ που μας βλέπεις να μπεις να τα αγοράσεις. Από κοντά να γνωριστούμε. Α, ναι, είναι να έρθεις από κοντά να γνωριστούμε. Αλικούμενη σένα. Γατζάκι Ελευθερία. Κάτω Πετράλωνα. Καθημερινά είμαστε εκεί. Βασικά σίγουρα είμαστε 4-8 τα απογεύματα συνήθως. Και τα πρωινά χτυπάς ένα τηλέφωνο. Ναι. Θα σου πω Ελευθερία τώρα τελευταία τι έχω πάθει. Και ξεστήνεται. Κάποτε ήμουνα πάρα πολύ, ξέρεις, σαν πρώτος έτσι, όχι σαν πρώτος, στις αρχές ρε παιδί μου των ταξιδιών, σαν traveler, ξέρεις, είχες αυτό την ταμπέλα να πας σε κάπου όχι τουριστικό, όχι σε αυτό είναι τουριστικό, όχι σε αυτό είναι τουριστικό. Λοιπόν, τώρα τελευταία στα ταξίδια μας, θέλω να πηγαίνω στα τουριστικά. Να σου πω γιατί. Γιατί τελικά τα τουριστικά Μη έχεις μπερδέψει. είναι σε ωραία σημεία. Εσύ μου έχεις πει να πηγαίνεις εκεί που πάνε οι ντόπιοι. Ναι. Να πηγαίνεις εκεί που Μα πάει οι ντόπιοι- τρίτη ηλικία γιατί εκτιμάει το φαγητό και. Ναι, τώρα αλλά θα σε ένα πηγαίνεις στα μέρος. τουριστικά. Ναι, αλλά σε ένα μέρος του Σκόπελο εδώ, ας πούμε τα τουριστικά που είναι το μπροστά, είναι σε φανταστική θέα. Άμα στα τουριστικά πάνε οι ντόπιοι, τότε καλά τα πάμε. Τέλος πάντων, εγώ απλά σου μοιράζομαι τη σκέψη μου. Ότι πλέον πάω και στα τουριστικά γιατί είναι σε ωραία σημεία. Είναι σε ωραία Απλά θα προσέξω τι θα πάρω. Πώς πήγαμε εδώ, μια χαρά, Και γιατί πήρες, αρέσουνε, τα παπούτσια της.
Δεν πας στα κλασικά τα σαρδάλια. Όχι, όχι. Αυτά, ναι, μπράβο. Αυτό είναι ωραίο. Ωραία, για μάσα. Φτάσαμε Πάνορμο, Λιναράκια, το αγαπημένο μου εστιατόριο για μεζέ δίπλα στη θάλασσα και φαγητό. Είναι εδώ στον Πάνορμο, στα Λιναράκια. Γιατί το τραπέζι είναι στο Βότσαλο. Εδώ. Και έχει στέα όλο τον κόλπο του Πάνορμου. Όταν βρεθεί στον Πάνορμο, κάνει μια στάση. Είναι από τα αγαπημένα μου έτσι μέρη, όπως και ο Αγνώντας, πιο κάτω. Και αυτό είναι λιμανάκι με τραπέζια πάνω στη θάλασσα. Αλλά αυτή είναι η μαγεία εδώ στο Σκόπελο, παιδιά. Έρχεσαι σε αυτό το νησί γιατί κοίταξε. Κοίταξε το πράσινο πώς έρχεται και μπαίνει μέσα στο μπλε. Αυτό. Καθηγήτρια. Δίνει εξετάσεις τώρα. Διαβάζεις τους μαθητές τα θέματα. Ναι. Θα μας πει τα σως. Παλιά εδώ πώς ήταν στον Πάνορμο? Υπήρχαν όλα αυτά τα... Όχι. Μόνο βρήκε. Ένα μαγαζί είχε παλιά δηλαδή. Μετά από 2-3 χρόνια στο Ποδιά. 2 μαγαζιά ήταν. Δηλαδή όταν παλιά ερχόσταν με το καΐκι εδώ με τον παππού, τίποτα δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε τίποτα. Δεν πουλούσαν αυτό εδώ πέρα όλο 100.000 δραχμές τότε. Πάφτερα. Πού να άξιζε να πάρεις τότε? Πότε ξεκίνησε και πήρε τουριστική ανάπτυξη εδώ μέσα ο Πάνορμος? Το 80? Το 80 και μετά. Κάνει μπάνιο ο κόσμος πάντως. Ναι, ρε, κοίτα να δεις. Την Πέμπτη ήταν αναλήψεις. Ξεκινάμε το μπάνιο. Με την παράδοση της αναλήψεως ξεκινάει το πρώτο μπάνιο. Της αναλήψεως ήταν την Πέμπτη. Ήδη ο κόσμος έχει ξεκινήσει. Δηλαδή εννοείται ότι... Μα να φέρω το ποτήρι. Μπράβο. Άντε καλό καλοκαίρι. Άντε να είμαστε καλά, αγόρι μου. Άντε να είμαστε καλά. Υγεία, τίποτα άλλο. Μεζές δίπλα στη θάλασσα. Έχει ναυάγιο εδώ ο Πάνορμος. Ναι, Αλήθεια. πριν τον κάβο αυτό, ναι. Από το μάτι, λίγο. Το κέντρο, ναι. Τι είχε πέσει, εμπορικό? Εμπορικό. Έχει δηλαδή με μάσκα βλέπεις πράγματα. Μιλάμε για πολλά χρόνια. Και που ήταν, δεν ξέρω κάτι. Κάσου είναι άρχοντα Νικόλα. Ο Δημήτρης. Δημήτρης Ελευθερία. Ήρθαν και τα καλαμάρια, πατέρα. Ναι. Αυτά σεβαστούμε όλα. Θα τα σεβαστούμε. Θα μου δώσεις μια μπουκίτσα? Για δώσε να δω. Ήλιο βασίλεματα. Πολύ ωραίο το ζυγίνο, ναι. Είναι καλό όντως. Είναι κλασική συνταγή αυτή. Η μακαρονάδα του ψαρά. Πολύ ωραία γιατί έχει διάφορα μέσα. Τέλεια. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι βρίσκομαι κάπου εξωτικά, όχι στην Ελλάδα. Όμως βρίσκομαι στη Σκόπελο, στον Αμάραντο, στο πιο πολύ φωτογραφημένο μέρος του νησιού, αλλά και ολόκληρου του Αιγαίου. Αυτά τα δύο δέντρα που στέκουν εδώ πάνω στο βράχο, ένα μέρος στο οποίο αρκετοί το επιλέγουν για να παντρευτούν, να δώσουν όρκους αγάπης. Συνήθως το ηλιοβασίλεμα είναι όμως από τα ομορφότερα μέρη γιατί τριγύρω σου κατακλείζεσαι
από αυτά τα τυρκουάζ χρώματα. Εξαιρετικό μέρος, must visit για όποιον έρθει Σκόπελο. Βουτιές από τα βράχια, κολύμπι στα κρυστάλλινα πενταγάλανα νερά. Ακριβώς πίσω από εκεί που βλέπετε είναι και άλλη μια κρυφή παραλία που πας είτε κολυμπώντας είτε με σκάφος. Και αυτή πολύ φωτογραφημένη. Αυτό είναι Σκόπελος και αυτό το μέρος αποδεικνύει την ομορφιά αυτού του νησιού. Έχω έρθει εδώ σήμερα για να κάνω ένα γύρισμα, καθώς θέλω να ανοίξω το βίντεο από αυτό το σημείο και το έχω επιλέξει, οπότε άφησα σπίτι, παιδί και ελευθερία και ήρθα μόνος μου για να ξαναθυμηθώ αυτό το μέρος. 2 χρόνια είχα να έρθω και πραγματικά παραμένει πανέμορφο. Το μόνο άσχημο πίσω, εκεί όπως βλέπετε, είχε καεί πριν 4 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, το 18, πριν 8 χρόνια. Πριν κάποια χρόνια είχε καεί το πίσω μέρος που βλέπετε, που είναι κοντή η βλάστηση. Όλο αυτό είχε καεί. Ευτυχώς τα 2 δέντρα εδώ επέζησαν, αλλά η φύση όπως βλέπεις έχει ξεκινήσει ήδη και αναπληρώνει το χαμένο έδαφος και το πράσινο χρώμα έχει αποκατασταθεί. Πρώτο μπανάκι για τη σεζόν. Είμαστε στη παραλία Χονδρογιώργη, στη βόρεια πλευρά του νησιού, γιατί από εδώ μετά τις 5 κάνει σκιά και με τα μικρά παιδιά δεν μπορείς να είσαι εκτεθειμένος στον ήλιο, οπότε διαλέξαμε τις παραλίες στη βόρεια πλευρά του νησιού που είναι πιο σκιερές, ειδικά αν έχεις μικρά παιδιά. Υπάρχουν διάφορες παραλίες στη βόρεια πλευρά, είναι η Χονδρογιώργη, είναι η Περιβολού που είναι η πιο γνωστή, η Πεθαμένης, και είναι όλες από την πλευρά της Γλώσσας και πίσω. Και το τοπίο είναι κάπως έτσι. Είναι άγριες παραλίες, αμμουδερή έξω, αλλά με αρκετά βράχια και πέτρες. Σήμερα είμαστε και τυχεροί, γιατί έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό. Έχουμε έρθει μαζί και με μια φίλη μας την Άννα και αυτή με τη μικρούλα, η οποία θα γίνει μάλλον η κολλητή της δικής μας, γιατί έχουν 1 μήνα διαφορά. Τις Κυριακές συνήθως, όταν ήμασταν παιδιά, μας έπαιρναν οι γονείς μας μαζί με τα φαγητά και ερχόμασταν και κατασκηνώναμε εδώ, από το πρωί μέχρι το απόγευμα. Σε αυτές τις παραλίες, τις βόρειες που δεν υπήρχε τόσο κόσμος και τουρίστες, για να νιώθουν έτσι λίγο πιο άνετα και εμείς να παίζουμε πιο ελεύθερα. Ναι, οπότε αυτές οι παραλίες τις έχω στο μυαλό μου πάντα έτσι με εξερεύνηση, να βρίσκουμε πεταλίδες, αχινούς, να τρώμε στην αμμουδιά. Αλλά στον κόπο είναι ωραίες παραλίες, με άγρια ομορφιά και εδώ θα βρεις την ησυχία σου. Φέτος έριξε πάρα πολλές βροχές, με αποτέλεσμα να υπάρχουν αρκετά τρεχούμενα νερά στις παραλίες. Απόδειξη το νερό που τρέχει εδώ μέσα από το βράχο. Τα κορίτσια μας εδώ τυλάζουν σε αυτό το όμορφο τοπίο. Ώρα για ένα νούρισμα με τον καλύτερο ήχο, τον ήχο της θάλασσας. Πιστεύω να το ευχαριστιέσαι, μικρούλα, και μετά από χρόνια να με ευγνωμονείς για αυτές τις στιγμές. Τελευταία πρωινή βόλτα στο χωριό, νωρίς το πρωί. Έβγα από το σπίτι τώρα να κάνω έτσι μια κυκλική διαδρομή, να ανέβω κεντρικά, να δω αν έχει ανοίξει και η ρούχα, να πάρω ένα καφεδάκο και να επιστρέψω στο σπίτι να φτιάξω τα πράγματα. Τώρα είμαι συνοικία Γυαλί, λέγεται εδώ πέρα. Είναι στην άκρη του χωριού. Απέναντι βλέπεις τη Σκιάθο. Και στην πλάτη σου έχεις μια πλευρά του χωριού, κάπως έτσι. Ας το πούμε. Κάτω και είναι το λιμάνι του Λουτράκι. Και από εδώ στην ουσία είναι η Γυαλί. Ξεκινάει η περιοχή που έχει ωραία δύση στην άκρη της. Δηλαδή, αν πάρεις τον δρόμο αυτό και φτάσεις στο τέλος της, είναι ωραία. Γενικά όλο αυτό το κομμάτι στη δύση είναι ωραίο.
Η μικρούλα εδώ είναι χαρούμενη. Αου. Και εμείς συνεχίζουμε εδώ το καλντερίμι για να πάμε μέσα προς το χωριό. Down. Αυτή είναι η ρούγα του χωριού. Η λέξη ρούγα σημαίνει σοκάκι, στην ουσία, η ρούγα. Αυτό εδώ το σοκάκι. Το μαγάζι εδώ του φίλου του Νίκου και της Βαγγελίτσας, το οποίο έχει καφέ, είναι με ζωοτοπολείο, το βράδυ παίζει μουσική και γενικά είναι must visit του χωριού η ρούγα. Εδώ, τώρα όπως βλέπετε νωρίς το πρωί. Μόνο εγώ και η Μπέμπα κυκλοφορώ τέτοια ώρα στο χωριό. Λοιπόν, και αυτή εδώ είναι η πλατεία του χωριού, με την εκκλησία της Κίμησης του Θεοτόκου. Down, πιο κέντρο δεν γίνεται. Εδώ γίνονται κάποιες εργασίες. Εδώ είναι το στέκι, εστιατόριο, μαγειρευτό φαγητό, καφέ κτλ. Και από εδώ έχουμε τη θέα προς το χωριό, από την εκκλησία. Άλλο ένα όμορφο σημείο στο χωριό είναι η λεγόμενη τούμπα. Ψηλά πάνω, έχει και χώρους στάθμευσης, πάρα πολύ λίγους βέβαια, για να παρκάρεις. Τώρα που ακούς τούμπα, γυαλί και τα λοιπά, αυτά είναι πάνω σε Google Maps. Είναι... Εδώ δεν πρέπει να πατήσεις έναν ντόπιο να του πεις πώς πάω στην τούμπα και θα σου πει. Αλλά η τούμπα έχει πάρα πολύ ωραία θέα, πάλι προς το λιμάνι. Κοίταξε. Προς το λιμάνι το Λουτράκι, το νησάκι απέναντι τη Δασιά. Αρμενόπετρα, εκεί στο βάζω μια παραλία που προεξέχει. Εύβοια, όπως ήδη κατάλαβες, η γλώσσα δεν είναι μέρος για να έρθεις με καρότσι. Αν εξαιρέσεις το δρόμο από σχολείο κάτω μέχρι εδώ στο Λούκι, που είναι ένας δρόμος όπου μπορεί να μετακινηθεί το καρότσι, στις γενικές γραμμές δεν είναι και το πιο εύκολο. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, μάρσιπος, έτσι βάζεις το παιδί πάνω και πας όπου θέλεις. Σε ποιον μοιάζει το παιδί, Παύλο? Σκόμας. Τι σημαίνει σκόμας? Καρβελέι. Το καπέλο τι φάση? Το καπέλο είναι από το προηγούμενο σπίτι που νοικιάστηκε. Είχαμε μπει μέσα, το νοικιάσαμε, το πήρα. Τώρα είναι το επόμενο. Δεν έχει βγει καινούριο καπέλο για το φετινή σεζόν? Έχει βγει, έρχεται, είναι στο δρόμο. Έχει γίνει παραγγελία. Ο Πολ Καρβέλης, αδερφικός φίλος και πολλά περισσότερα εδώ στη γλώσσα κοπέλου. Έλα Μαστρονίκο. Γεια σας, καλή συνέχεια. Γεια σας. Πας για ψωμί? Ειδικά όταν χαμογελάει είναι εύκολο. Ναι. Όταν. Είναι λίγο ξυνή. Όχι, είσαι μια χαρά αγάπη μου, μην ακούς. Για σένα τραγούδω, για σένα είμαι λιώμα. Μυαλό δεν βάζω και δεν σ' αλλάζω. Και την ψυχή μου στο πλευρό σου τη χαράζω. Τι λέω, τι λέω φωνάζω και θα το λέω. Τι λέω. Αν τώρα εσύ βλέπεις το βίντεο μου και θες να στήσεις κόπελο με παιδιά, να ξέρεις ότι ο καλύτερος οικισμός για να έρθεις με τα παιδιά σου είναι το νέο κλίμα, το έλιος που λέμε εδώ. Γιατί όλα τα καταλύματα έχουν εύκολη πρόσβαση στον δρόμο. Έτσι, οπότε έχεις το αυτοκίνητο από κάτω, φορτώνεις μέσα, φεύγεις. Συν ότι είσαι σχετικά κεντρικά στο νησί, οπότε έχεις μικρότερες αποστάσεις για παραλίες κτλ. Αλλά ναι, η γλώσσα δεν είναι για να έρθεις με καρότσι, είναι για να έρθεις με μάρσιπο και να περπατήσεις, γιατί έχει πάρα πολύ ανηφόρα και πολύ καλντερίμι. Όπως και η χώρα του Σκοπέλου, το ίδιο ισχύει. Είναι εύκολα μόνο κάτω στην παραλία. Μέσα η χώρα του Σκοπέλου, τα σοκάκια που είναι στενά κτλ. Δεν μπορείς να μετακινηθείς με καρότσι για κανένα λόγο. Οπότε για οικογένεια λέω τον Πάνορμο και το νέο κλίμα, αλλά με προτεραιότητα το νέο κλίμα.
εκεί ολοκληρώθηκε. Επιστροφή Αθήνα. Και ξανά στο νησάκι τον Αύγουστο. Γεια σας. Γεια σας. Άντε, γεια, γεια. Bye bye.